Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Θα πάρουμε λίγο περισσότερο χρόνο για να αναδείξουμε ένα ακόμη θέμα, όπως το είχαμε προγραμματίσει για τη σημερινή μας εκπομπή και το προλογίσαμε με την καλησπέρα που σας είπαμε περίπου στις 3 η ώρα. Αφορά την ομάδα END, την γνωστή ομάδα του Αρτέμι Σόρα, όπου υπάρχει μια έντονη κινητικότητα ανά την Ελλάδα για τη συλλογή υπογραφών, για την αποδοχή των 600 δισεκατομμύριων που λέει ο κύριος Σόρας ότι έχουν κατευθεί στην ελληνική δημοκρατία για την αποπληρωμή του χρέους, αλλά και μια άλλη δεύτερη προσπάθεια που είναι σε εξέλιξη για την απευθείας χρηματοδότηση των Δήμων μέσα από κάποια συγκεκριμένα προγράμματα και θέματα τα οποία τα έχουμε παρουσιάσει και τα έχουμε συζητήσει κατά καιρούς. Κοντά μας είναι η κυρία Δώρα Γκιούρα, η οποία είναι οργανωτικό μέλος της ομάδας υποστήριξης END του Αρτέμι Σόρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα σας, κύριε Καρυπίδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και εγώ και όλη η ομάδα της υποστήριξης της ομάδας END και του Αρτέμι Σόρα. Όπως καταλαβαίνετε, γίνεται μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση του κόσμου. Μαζεύουμε υπογραφές, έχουμε το ψήφισμα των Ελλήνων, το οποίο πανελλαδικώς, αν θέλετε μπορώ να το δείξω. Μαζεύουμε υπογραφές για να απαιτήσουμε να κατεβούν τα 600 δισεκατομμύρια δολάρια που είναι κατατεθειμένα στο όνομα της ελληνικής δημοκρατίας. Στις 8 και 9 Φεβρουαρίου πραγματοποιείται μια εκδήλωση στη Θεσσαλονίκη. Στις 9 Φεβρουαρίου, ημέρα Κυριακή και ώρα 5 το απόγευμα, στο Αλεξάνδριο Μέλαθρον Θεσσαλονίκης, στο Παλέντε Σπορ δηλαδή, θα πραγματοποιηθεί μια εκδήλωση, μια μεγάλη συνένωση Ελλήνων από όλα τα μέρη της Ελλάδος, με ομιλητές τον κύριο Αρτέμι Σόρα και την ομάδα END. Οι άνθρωποι θα έρθουν από την Αμερική. Θα γίνει μια πολύ μεγάλη εκδήλωση. Πρώτη φορά θα δώσουμε τον παλμό, πάμε για την ελευθερία μας, πηγαίνουμε δυνατά, είμαστε έτοιμοι, θα κάνουμε ό,τι πρέπει. Έχουμε κινητοποιήσει πάρα πολύ τον κόσμο, διοργανώνουμε διάφορες εκδηλώσεις, ιδίως και στο νομό μας και σε όλα τα μέρη της Ελλάδος. Την Παρασκευή έχουμε μία εκδήλωση στη Νέα Εξοχή της Κοζάνης, η ώρα 7 το απόγευμα, στο καφέ της περιοχής. Όσον αφορά το θέμα της Θεσσαλονίκης, θα ήθελα να πω ότι ξεκινάει ένα λεωφορείο από το Δημαρχείο της Κοζάνης, η ώρα 10 το πρωί, την Κυριακή στις 9 Φεβρουαρίου. Ο κόσμος, αν θέλει, μπορώ να δώσω και κάποια τηλέφωνα όπου θα μπορεί να δηλώνει συμμετοχή για να πάμε στην εκδήλωση. 6943 63 82 37 και 6977 173 042. Μία ημέρα πριν, το Σάββατο στις 8 Φεβρουαρίου, θα πραγματοποιηθεί μία ημερίδα όπου καλεσμένοι θα είναι δημοσιογράφοι, μέσα μαζικής ενημέρωσης, οικονομολόγοι από την Ελλάδα και από το εξωτερικό και κάποιοι άνθρωποι από τις πρεσβείες, όπου ο κύριος Σόρας και η ομάδα END θα παραθέσουν όλα τα αποδεικτικά στοιχεία και όλα τα επίσημα έγγραφα που επιβεβαιώνουν την ύπαρξη των 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Μάλιστα. Πόσες υπογραφές έχουμε μαζέψει μέχρι τώρα? Επίσημη καταμέτρηση δεν έχει γίνει ακόμη, κύριε Καρυπίδη. Πάντως τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Ο κόσμος έχει ενημερωθεί, έχει γίνει εκδήλωση στην Κοζάνη, γίνεται σε καθημερινή βάση περίπου εκδήλωση σε κάθε πόλη της Ελλάδος, σε κάθε γωνιά της χώρας μας. Ενημερώνουμε τον κόσμο μέσω ίντερνετ, βγαίνουμε στις πλατείες, βγαίνουμε στους δρόμους. Θέλουμε ο κόσμος να μάθει περισσότερα. Δυστυχώς, ο κόσμος δεν έχει μάθει ακόμη τι γίνεται. Αυτή η συγκέντρωση, η μεγάλη που πάει να προγραμματιστεί, διότι το Παλέντε Σπορ τώρα είναι μια μεγάλη συγκέντρωση. Δεν υπεξαγέλασε. Δεν τολμάει κανένα κόμμα εξουσίας δεν κάνει. Δεν μπορεί να το γεμίσει με τίποτα. Βλέπουμε ο κόσμος δεν συμμετέχει πλέον. Λοιπόν, πού αποσκοπεί? Να κάνει εντυπωσιασμό? Υπάρχει ουσία από την συνάντηση αυτή? Υπάρχει πιθανότητα να δούμε κόμμα END στις εκλογές? Τι συζητιέται? Η αρχή μας είναι δεν έχουμε κόμμα, δεν έχουμε χρώμα, δεν έχουμε δόγμα. Είμαστε όλοι οι Έλληνες πολίτες. Στις εκλογές υπάρχει πιθανότητα να σας βρει κάποιος? Φυσικά και όχι. Δεν έχουμε κόμμα. Είπαμε, το κόμμα έχει την ιδιότητα να κομματιάζει. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Κόμματα δεν βάζουμε ούτε στις προτάσεις μας. Δεν υπάρχει περίπτωση να δείτε κάποιο κόμμα. Ναι, μπροστά μας έχουμε εκλογές αυτοδιοικητικές. Οι αυτοδιοικητικές είναι ένα άλλο κομμάτι. Όχι. Αν έχουμε εθνικές εκλογές, υπάρχει πιθανότητα να δούμε ομάδα END στις εκλογές? Όχι, ούτε τότε υπάρχει πιθανότητα. Και τι θα ψηφίσει αυτός ο κόσμος που δραστηριοποιείται πέριξ σε εσάς? Είναι ελεύθερος να ψηφίσει όποιο θέλει κόμμα? Δεν τα συνδέεται αυτά τα δύο δηλαδή? Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, έχουμε μια κυβέρνηση σήμερα των μνημονίων. Ναι. Εσείς είστε αντίθετοι σε αυτό? Φυσικά και είμαστε αντίθετοι στα μνημόνια. Υπάρχουν και τα άλλα τα κόμματα τα οποία είναι αντιμνημονιακά, που είναι στην αντιπολίτευση κτλ. Θα ψηφίσετε αυτά τα αντιμνημονιακά κόμματα, δεν θα πάτε να ψηφίσετε καθόλου
Για να καταλάβει ο κόσμος. Λοιπόν, να σας πω το εξής. Το ψήφισμα των Ελλήνων στην ουσία είναι ένα δημοψήφισμα. Για τα λεφτά. Είναι για τα λεφτά. Ωραία. Βάσει αυτού, εάν κατέβουν τα λεφτά, η ομάδα ΕΝΤ και ο κύριος Σόρας έχουν 15.000 επιστήμονες πίσω από την πλάτη τους. Ναι, ποιος θα τα διαχειριστεί ανθρώπους... κυρία Γκιούρα. Ποιος θα τα διαχειριστεί αυτά τα λεφτά? Θα τα εμπιστευτείτε στην κυβέρνηση που θα σχηματιστεί αν υπάρξει αντιμνημονιακή? Ποιος θα τα διαχειριστεί? Βάζει όρους ο κύριος Σόρας? Πώς θα τα διαχειριστεί αυτός που θα πάρει την εντολή από το λαό? Γιατί ο κυρίαρχος λαός κάνει κουμάντο. Δεν κάνω εγώ κι εσείς, ούτε κανένας έξω από αυτή τη χώρα. Εύχομαι να είναι έτσι, αλλά δυστυχώς απ' έξω κάνω κουμάντο, οπότε φαίνεται τα πράγματα. Τι θα κάνετε στην περίπτωση? Λοιπόν, πρέπει να ξέρει ο κόσμος, δεν πρέπει να ξέρει. Οι όροι που θέτει ο κύριος Σόρας για τα 600 δισεκατομμύρια είναι πρώτον να γίνει λογιστικός έλεγχος του χρέους από ορκωτούς λογιστές. Σωστό είναι αυτό. Για να ελεγχθεί αν όντως το χρέος είναι τόσο όσο μας το παρουσιάζουν. Και δεύτερον, όσοι διαχειρίστηκαν δημόσιο χρήμα και ήταν σε κέρυες θέσεις από το 1974 και μετά, να πληρώσουν το αντίστοιχο αντίτιμο. Ανάλογα αν έχουν βάλει το δάχτυλο στο μέλλον. Φυσικά. Να ελεγχθούν όλοι όσοι μπήκαν στην πολιτική. Οι περιουσίες τους. Μάλιστα. Ναι. Ωραία. Έχουμε λοιπόν σήμερα κάποιους οι οποίοι δεν ήταν στην κυβέρνηση, δεν ήταν σε κανένα αξίωμα, δεν βάλαν το δάχτυλο στη μέλη. Αυτούς ο κόσμος θα τους ψηφίσει? Σε κάθε πόλη υπάρχει και κάποιος άξιος άνθρωπος. Είτε είναι επιστήμονας, είτε είναι αρχιτέκτονας, είτε πολιτικός μηχανικός, είτε οικονομολόγος, είτε οτιδήποτε. Πιστεύω ότι όλοι αυτοί θα μπουν σε μια κληροτίδα και βάση κλήρωσης, γιατί δεν πηγαίνουμε με κόμμα, δεν κατεβαίνουμε με κόμμα. Ναι, βάση κλήρωσης τι θα γίνει? Βάση κλήρωσης θα βγουν κάποιοι άνθρωποι που θα κάνουν τι? Που θα διοικήσουν. Πού θα διοικήσουν? Θα συμμετάσχουν σε κάποιο κόμμα? Εδώ για να διοικηθεί ο τόπος πρέπει να υπάρξουν κόμματα. Από εκεί βγαίνουν οι βουλευτές, αυτοί κάνουν η πλειοψηφία κάνει την κυβέρνηση κτλ. Πώς θα διοικήσουν? Θα καταλύσουμε την δημοκρατία δηλαδή? Με τίποτα δεν έχει σκοπό να καταλύσει. Πώς θα διοικήσει αυτός ο μηχανικός που θα βγει από κλήρωση? Εσείς πιστεύετε? Εδώ μιλάμε για κυρίαρχο λαό. Δεν μιλάμε ούτε για λοταρία ούτε για κληρώσεις. Πώς θα προκύψει αυτό? Να σας κάνω μια ερώτηση. Εσείς πιστεύετε ότι το κάθε κόμμα είναι ικανό να διοικήσει? Εγώ αν πιστεύω ότι ένα κόμμα δεν είναι ικανό να διοικήσει, δεν το ψηφίζω. Ή αν πιστεύω ότι έχω εγώ καλύτερη πρόταση από αυτό το κόμμα και με ικανότερους από αυτούς που συμμετέχουν σε αυτό το κόμμα, κάνω ένα δικό μου κόμμα και πάω στον κυρίαρχο ελληνικό. Μα γιατί να πάμε πάλι σε κόμμα, κύριε Καρυπίδη? Κάνω μια ομάδα, πέστε την όπως θέλετε εσείς. Ας το πούμε καλύτερα και πάτε ομάδα στον κυρίαρχο λαό και διεκδικείτε την ψήφο του. Ας πάμε, ναι, ας πάμε. Δεν μας αρέσει η λέξη κόμμα. Το κόμμα τι είναι? Το κόμμα κομματιάζει. Πέστε το κίνημα. Διαιρεί τους Έλληνες. Πέστε το κίνημα. Απελευθέρωσης. Κίνημα απελευθέρωσης. Ακούγεται καλύτερο. Θα γίνει κίνημα απελευθέρωσης που μπορεί κάποιος στις εκλογές να βρει το ψηφοδέλτιο να σας ψηφίσει? Αυτό ρωτάω τόση ώρα. Δεν θέλω να θέσω. Στο χώρο, στην ομάδα, δεν το συζητήσετε αυτό το ενδεχόμενο? Για ψηφοφορία, κοιτάξτε, ο κύριος Σόρας λέει ότι δεν κατεβαίνω σε εκλογές. Το έχει πει πάρα πολλές φορές και το λέει συνέχεια. Το λέει επανειλημμένα. Μπορεί να κατέβει ο ίδιος. Αλλά να γίνει ένα κίνημα και να κατέβουν κάποιοι άλλοι. Μπορεί να μην είναι ο ίδιος, να βάλει κάποιους άλλους να είναι. Δεν το νομίζω, όχι, δεν θα είναι. Άρα δεν θα σας βρούμε σε ψηφοδέλτιο? Σε ψηφοδέλτιο, όχι. Μάλιστα. Και θα ψηφίσετε ποιους? Τι εννοείτε, ποιους θα ψηφίσουμε? Να έχουμε εκλογές. Οι εκλογές θα γίνουν. Προσέξτε, λέμε ότι ο Αρτέμις ο Σόρας έχει έναν αριθμό ανά την Ελλάδα ανθρώπων που πιστεύουν αυτή την κίνηση. Θα έρθουν οι εκλογές. Η μη συμμετοχή, η δική σας και όλων αυτών των ανθρώπων που πιστεύετε στον Αρτέμι Σόρα και στην ομάδα σας, η μη συμμετοχή στις εκλογές σας ευνοεί το πρώτο κόμμα. Δεν το ξέρετε? Φυσικά και το γνωρίζω. Άρα είναι σαν να ψηφίζετε σήμερα, ας πούμε, η Νέα Δημοκρατία. Προσέξτε τι σας λέω. Αυτούς που λέτε ότι κατέστρεψαν τη χώρα. Κοιτάξτε, εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι τα γεγονότα και οι εξελίξεις τρέχουν. Και ίσως μας προλάβουν. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Άρα δεν είστε έτοιμοι να τα απαντήσετε και είναι λογικό. Είμαστε κατά των κομμάτων. Δεν υπάρχει θέμα ψηφοφοριών μέσω κομμάτων. Υπέρ της δημοκρατίας είμαστε όμως. Φυσικά και είμαστε. Και αν είναι δυνατόν να είχαμε και άμεση δημοκρατία. Ακόμη καλύτερα. Από εδώ ξεκίνησε η δημοκρατία. Από την Ελλάδα μας ξεκίνησε η δημοκρατία και έδωσε τα φώτα της σε όλο τον κόσμο. Έδωσε τον πολιτισμό σε όλο τον κόσμο. Μήπως το θέμα της κλήρωσης το βάζετε στη λογική της άμεσης δημοκρατίας? Φυσικά, άμεση δημοκρατία. Οπότε όταν έχουμε όταν έχουμε ζητήματα δίνουμε εντολή σε έναν βουλευτή να πάει στο κοινοβούλιο, ο οποίος δεν έχει τετραετία, ας πούμε, μπορεί να είναι αυτή τη φορά αυτός, μετά να στείλουμε κάποιον άλλο κτλ. Με αυτή την έννοια το λέτε για να μην μπερδέψετε τον κόσμο. Δεν παραπέμπουμε σε δικτατορία, γιατί αυτό που λέτε παραπέμπει σε δικτατορία. Δεν είπα αυτό. Είπα άλλο πράγμα τώρα.
Όταν είπατε για κληρώσεις, μήπως εννοείται άμεση δημοκρατία? Άμεση δημοκρατία. Ωραία, okay. Να είστε καλά, ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ Καλή πολύ. επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μας φιλοξενήσατε και σήμερα στις οθόνες σας. Αύριο πάλι μαζί στις 3 το μεσημέρι.